σκότος, χάμισε το φως, τράβα φώτος. Στην νεκρική σιγή σκάει κρότος στο μαδόθρος. Λόγος νόμος μόνος για να μείνει κάθε κλόνος. Κάθε νόθος στόχος γίνεται ένοχος στόχος. Τα αρχίδια μου αν είσαι bestseller, με τη σκέψη μόνο σε λυγίζω Γιούρι Γκέλερ. Σκοτεινά υπόγεια κουμάντα Rockefeller. Θα την καψαλίσω την πουτάνα με το λέιζερ. Θα την παραλύσω με το paralyzer. Πιάνω το Sennheiser, πιάσε μία Kaiser. Περιστέρι εξάρχεια σε πόλια πευκάκια. Έλα να με βρεις όχι στο Facebook πρεζάκια. Γραμμές boss, εσύ δεν ήσουν νήμο. Γυρίζεις στην Αθήνα ψάχνοντας τον ήμο. Στα βίντεο Ferrari, στην πραγματικότητα ρολάρι. Τρικάβαλο με σκούτερ 50. Άσε το τουπέ, είσαι για κουπεπέ. Σου παίρνει ένα μήνα για να γράψεις το κουπλέ. Και το παίζεις και γαμιάς, σε τα μας. Όταν θα με δεις από κοντά θα τα μασάς. Άσε το τουπέ, είσαι μόνο για εφέ. Σ' έχουν καταλάβει τώρα όλοι ρε και φταί. Στο φούμπου τσαμπουκάς, αλλά η τρέλα που πουλάς δεν περνάει, φαίνεται ότι είσαι μπαγλαμάς. Αδερφάκι please δεν είσαι